Να ευχαριστήσω τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Γερμανίας, κύριον Αυγουστίνο, ο οποίος μου έδωσε την άδεια και την ευλογία και την πρόσκληση δια του Πατρός Φιλοθέου να είμαι σήμερα εδώ μαζί σας. Και ευχαριστώ και τον Πατέρα Φιλόθεο, ο οποίος έγινε η αιτία να είμαι αυτό το απόγευμα σε αυτήν την όμορφη πόλη σας και σε αυτήν την ευλογημένη σύναξη. Είναι γεγονός ότι δυσκολεύομαι λίγο με τα ταξίδια και δεν έχω ταξιδέψει συχνά στην Ευρώπη και στη Γερμανία, πρώτη φορά έρχομαι και αισθάνομαι λίγο δύσκολα όταν ταξιδεύω. Και αυτό βέβαια συνέβη και τώρα, όταν ο Πατήρ Φιλόθεος με προσκάλεσε 2-3 φορές για να έρθω στην πόλη σας. Τον δυσκόλεψα με τις αναβολές μου, να το σκεφτώ, να το δω, να το ξαναδώ, γιατί πραγματικά αισθάνομαι ότι δεν είχα και τίποτα να πω και άρα δεν θα υπήρχε και νόημα. Αλλά αισθάνομαι όμως ότι με τη δική σας παρουσία και τις δικές σας ευχές ο Θεός θα δώσει λόγων αγαθών. Μίλησε ο Πατήρ Φιλόθεος για το πώς μπορούμε να διατηρήσουμε την χάρη του Θεού στη ζωή μας, για το πώς παραμένουμε ενωμένοι με τον Δεσπότη Χριστό, για το πώς μπορεί ο άνθρωπος να αναπτυχθεί εν Χριστώ μέσα στα δεδομένα τα οποία έχει κάθε φορά μπροστά του. Να σας πω με απλά λόγια μια δική μου έτσι κατάσταση. Όταν ήμουν στο Άγιον Όρος και έβγαινα από το Άγιον Όρος όταν χρειαζόταν για κάποιες εργασίες της συνοδείας μας, της αδελφότητάς μας, στη Θεσσαλονίκη, αισθανόμουν πάρα πολύ άσχημα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, δεν ξέρω αν αυτό ήταν πνευματικό, αν ήταν ψυχολογικό, αν ήταν δαιμονικό, αν ήταν ανθρώπινο. Πάντως, ήθελα όσο είναι δυνατόν να φύγω, να επιστρέψω το γρηγορότερο πίσω στη σκηνή, στο Άγιον Όρο. Ιδιαίτερα όταν έφτανα στη Θεσσαλονίκη, με το λεωφορείο βέβαια, αισθανόμουν να πιάνεται η ψυχή μου και διαρωτώμουν πώς ζουν αυτοί οι άνθρωποι μέσα σε αυτήν την πόλη. Και διαρωτώμουν πώς και εγώ έζησα σε αυτήν την πόλη για 4 χρόνια ως φοιτητής. Και εβίαζα τα πράγματα και τον χρόνο για να επιστρέψω το συντομότερο πίσω στο Άγιον Όρος. Όταν μετά, λόγω των πραγμάτων, ήρθε η ώρα που η Εκκλησία της Κύπρου ζήτησε δια του Αρχιεπισκόπου κάποιους μοναχούς από το Άγιον Όρος να επιστρέψουν πίσω στην Κύπρο, να κάνουν κάτι ό,τι μπορούν τέλος πάντων, και επειδή δεν είχε κανένα χειρότερο από μένα, έστειλαν εμένα. Και εκεί πάλι δυσκολευόμουν πάρα πολύ. Έλεγα πώς θα φύγω από το Άγιον Όρος να πάω στην Κύπρο. Αλλά αισθανόμουν μέσα μου ότι δεν στεναχωριόμουν τόσο όσο στεναχωριόμουν προηγουμένως. Κοιτάζα με τον εαυτό μου και έλεγα, μα έπρεπε να είμαι πιο αντιδραστικός, να μην δεχτώ, ας πούμε. Βέβαια, ρώτησα διάφορους Αγίους Πατέρες της εποχής εκείνης. Δυστυχώς κανένας δεν τάχθηκε μαζί μου, ας πούμε. Ήταν όλοι με το μέρος του γέροντά μου και έτσι δεν βρήκα συμμάχους για να αρνηθώ να πάω στην Κύπρο. Πήγα στην Κύπρο και λέω θα μείνω 20 μέρες. Έχω 21 χρόνια που είμαι τώρα εκεί και δεν ξέρω, νομίζω ότι εκεί θα μείνω. Όταν πήγα στην Κύπρο, μετά από πολλά χρόνια που έλειπα
γιατί όσο καιρό ήμουν στο Άγιον Όρος δεν είχα πάει ποτέ μου στην Κύπρο. Αισθάνθηκα ότι εδώ υπάρχει μια ανάπαυση. Και μάλιστα να σας πω ένα γεγονός, είχα ετοιμαστεί να επιστρέψω πίσω στο Άγιον Όρος και έβγαλα και το εισιτήριο με το αεροπλάνο, τακτοποιήθηκα, ήμουν πανέτοιμος, χαρούμενος, ήταν ημέρα Πέμπτη, το εισιτήριο ήταν Δευτέρα και λέω να πάρω ένα τηλέφωνο τον Γέροντα να του πω ότι επιστρέφω. Και άλλο ένα τηλέφωνο τον Γέροντα, του λέω Γέροντα, ήρθα στην Κύπρο όπως μου είπατε, εξετέλεσα την εντολή που μου δώσατε, αλλά δεν υπάρχει τίποτα εδώ. Δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Εξάλλου τι μπορώ εγώ να κάνω, ας πούμε, στην Κύπρο. Υπάρχουν τόσοι άνθρωποι ενάρετοι, τόσα μοναστήρια, τόσοι επίσκοποι, εγώ τι μπορώ να κάνω. Βέβαια, ίσπραξα κάμποσες φωνές και παρατηρήσεις, διότι ασφαλώς ο Γέροντας κατάλαβε ότι αυτό ήταν πρόφαση, δεν ήταν η πραγματικότητα. Τέλος πάντων, στενοχωρέθηκα κι εγώ, αλλά είπα τέλειωσε. Αφού έχω το εισιτήριο, πρέπει να φύγω να πάω πίσω. Λέω πού θα πάω να περάσω τις μέρες μου μέχρι τη Δευτέρα, να μην μείνω μέσα στον κόσμο. Ήθελα πολύ να πάω στη Μονή του Κηϊκός, δεν είστε Κύπροι, θα έχετε ακούσει για μια περίφημη μονή της Παναγίας του Κήπου, που πράγματι είναι ένα ξακουστό μοναστήρι, ευλογημένο, χαριτωμένο με την παρουσία της θαυματουργού εικόνος της Παναγίας εκεί. Πήγα εκεί, άγνωστος, ούτε με ήξεραν οι πατέρες, ούτε κι εγώ ήξερα κανένα, παρεκάλεσα να με φιλοξενήσω και κάθισα σε ένα στασίδι της Εκκλησίας και παρακαλούσα την Παναγία να με φωτίσει τι να κάνω. Από τη μια εγώ ήθελα να πάω πίσω, από την άλλη ο Γέροντας ήθελε να μείνω στην Κύπρο. Καταλάβαινα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά με τους δικούς μου λογισμούς, αλλά ήταν και εμένα το μυαλό μου κολλημένο εκεί. Εκεί που καθόμουν, έρχεται ένας γεροντάρχος εκεί μοναχός, μου λέει, συγγνώμη πάτερ, είσαι από το Άγιον Όρος? Λέω ναι. Μου λέει, είσαι ιερέας? Μάλιστα. Είσαι και πνευματικός, εξομολογείς? Λέω ναι. Μου λέει, έχει εδώ 2-3 παιδιά που θέλουν να εξομολογήσουν και δεν έχουμε τώρα αυτή τη στιγμή κάποιο πνευματικό διαθέσιμο. Δεν μπορείς να πάρεις να εξομολογήσεις? Λέω κι εγώ, αφού κάθομαι που κάθομαι και με φιλοξενούν οι άνθρωποι, να πάω να εξομολογήσω, να βγάλω κι εγώ το ψωμί μου, να κάνω κάτι, να μην φαίνομαι και ότι είμαι βάρος εδώ του πατέρα. Πήγα εκεί, αλλά είναι ένα φοβερό πράγμα. Τα παιδιά αυτά τα οποία ήρθαν να εξομολογηθούν, ήταν όλα μια αποκάλυψη. Μάλιστα ένας από αυτούς είχε γονατίσει μπροστά μου και έκλαιγε τόσο πολύ, και στα παπούτσια μου και έκλαιγε τόσο πολύ, που αισθάνθηκα πάρα πολύ έτσι πρωτόγνωρα πράγματα. Και τότε είπα μέσα μου ότι ο Χριστός είπε ότι δεν αξίζει μια ψυχή όλον τον κόσμο. Μια ψυχή να σωθεί αξίζει πολύ περισσότερο από ό,τι αξίζει ο κόσμος όλος. Έστω δηλαδή και για μόνο μια ψυχή, αν κανείς μείνει σε αυτόν τον τόπο, και ένας άνθρωπος να σωθεί και ένας άνθρωπος να γνωρίσει τον Θεό, αξίζει τον κόπο. Και το θεώρησα σαν μια απάντηση της Παναγίας, μου φύγαν και οι λογισμοί και είπα εντάξει, να είναι ευλογημένο, θα μείνω, αφού έτσι έχουν τα πράγματα, θα μείνω. Αλλά όταν έμεινα, εγώ βέβαια ως μοναχός και οι πατέρες που ήταν μαζί μου στο Άγιον Όρος και ήρθαν και αυτοί μαζί μου, 3 πατέρες, κάναμε ένα μικρό μοναστηράκι και μετά πήγαμε στη Μονή Μαχαιράνη. Όταν χρειαζόταν να κατέβω από το μοναστήρι στην πόλη, πάλι έπαιρνε αυτό το αίσθημα της κατάθλιψης. Αν έβλεπα την πόλη έτσι από μακριά, έχει έναν τόπο εκεί στο μοναστήρι μας που φαίνεται Λευκοσία κάτω, και έβλεπα εκείνα τα σπίτια όλα και εκείνη την κίνηση όλη, έπιανε μια πνευματική αλλεργία. Δεν μπορούσα, ήθελα γρήγορα να επιστρέψω πίσω.
Όταν πάλι ήρθαν τα πράγματα έτσι, και όπως ήταν τα δεδομένα στην Εκκλησία της Κύπρου τότε, εξελέγηκα Μητροπολίτης στην Λεμεσό, αισθανόμουν πώς θα ζήσω τώρα εγώ μέσα σε μια πόλη. Ήμουν 40 χρονών, ήδη είχα 20-22 χρόνια ως μοναχός. Πώς θα ζήσω μέσα σε μια πόλη, με ποια εμπειρία και με ποια εφόδια θα μπορέσω να ανταποκριθώ στις ανάγκες της Εκκλησίας μέσα στον κόσμο. Τέλειωσε η χειροτονία, η επισκοπική, εκεί στην Κύπρο εθρονίζονται οι Μητροπολίτες αυθημερών και μαζί με έναν άλλο Μητροπολίτη στο ίδιο αυτοκίνητο πηγαίναμε το απόγευμα για την εθρόνηση. Όπως φτάνουμε στην πόλη μας και την είδα έτσι από ψηλά και ήταν η πόλη κάτω, έτσι απλωμένη όπως είναι η πόλη εκεί, αισθάνθηκα ότι αυτό είναι το θέλημα του Θεού. Και αισθάνθηκα μια μεγάλη ανάπαυση στην ψυχή μου. Και σας ομολογώ, πολλοί άνθρωποι με ρωτούν τώρα, «Πάτερ μου, έχει καμιά διαφορά το Άγιον Όρος από την πόλη που είσαι τώρα?» Να σας πω την αλήθεια, καμιά διαφορά. Σαν να είμαι εκεί που ήμουν. Σαν να είμαι στη Σκήτη, σαν να είμαι στο μοναστήρι, σαν να είμαι στο Άγιον Όρος. Εξωτερικές διαφορές υπάρχουν μέγιστες. Καταλαβαίνετε, άλλον έτσι στην έρημο και άλλον έτσι στην πόλη. Αλλά όλα αυτά είναι εξωτερικά. Εσωτερικά και ουσιαστικά δεν υπάρχει καμιά διαφορά. Έκανα αυτόν τον πρόλογο όλο για να σας πω ότι το ίδιο αισθανόμουν που θα ερχόμουν και εδώ. Ήρθα πριν μερικά χρόνια για μια εκκλησιαστική αποστολή στην Γαλλία και μέχρι να φύγω δεν και έπαθα. Έπιασε πάλι αυτός ο πειρασμός και δεν μπορούσα να μείνω, ήθελα να φύγω. Μου λένε να πήγαινε να δεις το ένα πριν, δεν θέλω να δω τίποτα απολύτως. Πάρτε με στο αεροδρόμιο να φύγω, να μην βλέπω τίποτα. Μου φάνηκε πολύ βαρύ η όλη ατμόσφαιρα. Και είπα από τότε δεν θέλω να ξαναπάω στην Ευρώπη. Δεν ξέρω, αισθανόμουν τη σύγχυση των ανθρώπων, αυτή την άγνοια του Θεού, ας πούμε, την απουσία της παρουσίας του Θεού στις καρδιές των ανθρώπων, πολύ βαρύ πράγμα. Είχα και τους ίδιους λογισμούς τώρα που θα ερχόμουν εδώ. Όμως, από την άλλη πλευρά, καταλάβαινα ότι τα πράγματα δεν είναι έτσι. Και ότι ο Θεός τελικά είναι αυτός ο οποίος ημερεύει τον κάθε τόπο. Και ότι ο Θεός είναι μέσα στις ψυχές των ανθρώπων. Και όπου υπάρχει ο Θεός, εκεί υπάρχει και η ειρήνη και η ευλογία του Θεού και η ανάπαυση των ανθρώπων. Έχει ένα ύφασμα, το οποίο χρησιμοποιούμε όταν τελούμε τη Θεία Λειτουργία, που λέγεται αντιμήνσιο, που είναι δηλαδή σαν Αγία Τράπεζα κινητή, για να μπορούμε να τελούμε τη Θεία Λειτουργία, και γράφει γύρω-γύρω θυσιαστήριων θείων και ιερών του τελείστε τα Θεία Λειτουργίας χειρουργίας εν παντή τόπο της δεσποτείας του Θεού. Και σκέφτομαι ότι αυτό το πράγμα, αυτή η φράση ότι η δεσποτεία του Θεού, η παρουσία του Θεού, η κυριότητα του Θεού είναι σε όλο τον κόσμο, αυτό είναι τελικά η απάντηση όπου και αν βρίσκεται ο κάθε άνθρωπος. Και τελικά δεν έχει σημασία ούτε αν είσαι στην Ευρώπη, ούτε αν είσαι στην Αφρική, ούτε αν είσαι στο Άγιον Όρος, ούτε αν είσαι οπουδήποτε κι αν είσαι, εάν ο Θεός είναι παρόν. Εάν ο Θεός δεν είναι παρόν, τότε και στο Άγιον Όρος να είσαι, το Άγιον Όρος δεν είναι Άγιον Όρος. Τότε μπορεί να γίνει κόλαση. Εάν είσαι στην κόλαση, την πραγματική κόλαση, και ο Χριστός είναι παρόν, τότε η κόλαση γίνεται παράδεισος. Όπως έγινονταν οι φυλακές των μαρτύρων και όπως έγινονταν τα σπήλαια των ασκητών
και οι δύσκολες καταστάσεις που βίωναν οι Άγιοι Μάρτυρες, οι όσοι πατέρες και ο κάθε άνθρωπος. Τελικά δηλαδή, δεν είναι τα εξωτερικά πράγματα τα οποία διαμορφώνουν την ευτυχία μας ή τη δυστυχία μας, την κατάθλιψή μας ή τη χαρά μας, αλλά είναι η παρουσία του Θεού. Και Θεός, όταν είναι παρόν, τότε τα πάντα είναι φωτεινά. Και όταν ο Θεός είναι απόν, τότε είμαστε μέσα σε ένα βαθύ σκότος και η ψυχή μας ταλαιπωρείται και βασανίζεται και είναι μέσα στην κόλαση την πραγματική. Επειδή ο πατήρ Φιλόθεος μου είπε να σας πω και κάποια περιστατικά από τη ζωή του γέροντος Παϊσίου, πράγματι, του είπα πολλές φορές ότι στη ζωή μου είδα πολλούς τόπους και πολλά κτίρια τα οποία είναι πανέμορφα και πολλά ξενοδοχεία και πολλά πλούσια σπίτια και παλάτια και οτιδήποτε μπορεί κανείς να δει περιεχόμενος την οικουμένη. Αλλά την ευλογία και την χάρη την οποία είχε εκείνο το ταπεινό ασκητήριο του γέροντος Παϊσίου, δεν την είδα πουθενά. Ήταν πάυτοχος, τελείως φτωχός. Δεν είχε τίποτα το αξιόλογο. Δεν είχε τίποτα το οποίο είχε αξία. Ακόμα και οι εικόνες του που είχε δεν ήταν ούτε καν ζωγραφισμένες. Ήταν εικόνες φωτοτυπίες τυλιγμένες μέσα σε νάλιο με τις πινέζες πάνω στον τοίχο. Το κοινοπήγιο του ήταν ένα κονσερβοκούτι με άμπο. Εκεί έβαλε τα κεράκια του. Το άναβε μπροστά σε μία πεπαλαιωμένη χάρτινη εικόνα του νηφίου Χριστού. Και όμως, αυτός ο άνθρωπος, με την παρουσία του Θεού στη ζωή του, πραγματικά ευλόγησε εκείνον τον τόπο στον οποίο διέμενε και ευλόγησε όλους τους ανθρώπους που τον επισκέπτονταν και σήμερα ευλογεί τον κόσμο όλο με την Αγία παρουσία του. Αυτό το δώρο της παρουσίας του Θεού μας το έδωσε ο Χριστός δια της Εκκλησίας. Όπου υπάρχει η Εκκλησία, εκεί ο Θεός είναι παρόν. Και όταν ο Χριστός μας είπε, παραδίδοντάς μας το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, της Θείας Κοινωνίας δηλαδή, του σώματος και του αίματος του, μας είπε, τούτο ποιείτε στην εμήν ανάμνηση. Αυτό να κάνετε στην δική μου ανάμνηση. Κάθε φορά που θέλετε να με θυμάστε, να μαζεύεστε όλοι και να κάνετε αυτό το πράγμα που κάνω εγώ τώρα. Αυτό που λέμε Θεία Λειτουργία, Θεία Ευχαριστία. Αυτό είναι το έργο της Εκκλησίας. Να μας συνάγει όλους σε έναν χώρο μέσα στα κανονικά δεδομένα της ορθόδοξης πίστης μας και Εκκλησίας και να τελεί τη Θεία Ευχαριστία. Όταν τελείται η Θεία Ευχαριστία, ο Θεός είναι παρόν. Ο Χριστός είναι παρόν. Η Παναγία, οι Άγιοι, οι Άγγελοι, όλη η Εκκλησία, ζώντες και κεκοιμημένοι. Όλοι είναι παρόντες και δεν υπάρχει πλέον γεωγραφικός χώρος, αλλά υπάρχει η Βασιλεία του Θεού. Ένας φίλος μου, μοναχός, ενάρετος, τώρα πλέον μεγάλος και αυτός σαν και εμένα στην ηλικία, μου είπε μια φορά ότι όταν έχει χειροτονήθηκε ιερέας στο Άγιον Όρος και τέλεσε την πρώτη Θεία Λειτουργία και είχε μεγάλη αγωνία, όπως είναι φυσικό, να βιώσει την πρώτη του Θεία Λειτουργία. Όταν μετά από όλη εκείνη την ακολουθία τη μοναστηριακή ετοιμάστηκαν όλα και στο παρεκκλήσιον εκείνο
εκφόρησε το ευλογημένη βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, πάντοτε νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων, ο Θεός του χάρισε μία μεγάλη εμπειρία. Ποια ήταν αυτή η εμπειρία? Άνοιξε μπροστά του ο χρόνος και ο χώρος και βίωσε το απέραντο και είδε τη Θεία Λειτουργία, είδε τα λόγια του, αυτό που είπε ευλογημένη βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος εις τους αιώνας των αιώνων, ως άνθρωπο δεινά, αυτή η φωνή επεκτάθηκε εις το άπειρο και δεν είχε τέλος. Και αυτή η ευλογία, ας πούμε, της Βασιλείας του Θεού επεκτάθηκε εις τους αιώνας των αιώνων, χωρίς τέλος, που καταρχεί τον χώρο, καταρχεί και τον χρόνο. Και βίωσε πόσο μεγάλο πράγμα είναι να μπορεί ο άνθρωπος να παρίσταται στη Θεία Λειτουργία και να βιώνει το γεγονός της Θείας Λειτουργίας και να βιώνει το γεγονός της Εκκλησίας δηλαδή. Διότι η Θεία Λειτουργία δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς την Εκκλησία. Γι' αυτό βλέπετε και εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί δεν τελούμε τη Θεία Λειτουργία μόνοι μας. Δεν επιτρέπεται ένας ιερέας να λειτουργήσει μόνος του για τον εαυτό του. Απαγορεύεται. Πρέπει να έχει έστω ακόμα έναν ο οποίος να είναι τύπον του λαού. Δεν μπορεί να είναι μόνος του. Γιατί δεν μπορεί ο άνθρωπος να μείνει μόνος του. Μόνος είναι μόνο ο διάβολος. Ο άνθρωπος του Θεού, έστω και αν είναι μόνος του μέσα στα βάθη της ερήμου, δεν είναι μόνος του. Γιατί είναι ο Θεός μαζί του. Και αυτός είναι μαζί με τον Θεό. Και όταν είμαστε μαζί με τον Θεό, τότε δεν είναι δυνατόν να μας βυθίσει ούτε η μοναξιά, ούτε τα βάσανα, ούτε τα προβλήματα, ούτε οι θλίψεις, ούτε οτιδήποτε βρίσκεται στη ζωή μας. Όταν ο γέροντας Παΐσιος επέστρεψε από την Αυστραλία, την οποία επισκέφθηκε κατόπιν προσκλήσεως των εκεί εκκλησιαστικών πατέρων και επισκόπων, τον ερώτησα, γέροντα, πώς πέρασε στην Αυστραλία? Πώς είναι εκεί οι άνθρωποι, τόσο μακριά στην Αυστραλία? Εκεί οι άνθρωποι ξέρουν τον Θεό, ξέρουν την Εκκλησία, σώζονται οι άνθρωποι εκεί. Μου λέει, οι άνθρωποι εκεί σώζονται, αλλά σώζονται με τον πόνο και την υπομονή. Και νομίζω ότι όλοι έτσι θα σωθούμε, διότι ο Χριστός, βλέπετε, δεν μας είπε άλλο τρόπο σωτηρίας. Εν τη υπομονή ημών, τι είσαστε τας ψυχάς ημών. Με την υπομονή σας θα κερδίσετε τις ψυχές σας, λέει ο Χριστός. Δεν μας είπε άλλα πράγματα, τα οποία είναι απαραίτητα, τα οποία είναι σημαντικά, τα οποία είναι βασικά. Αλλά το κλειδί που θα αποκτήσουμε τη Βασιλεία του Θεού είναι η υπομονή. Και τι σημαίνει υπομένω? Σημαίνει μένω στον τόπο μου, κάτω από τα δεδομένα και τις συνθήκες τις οποίες βιώνω να πάσα στιγμή. Και γιατί μένω εκεί? Γιατί πιστεύω στην παρουσία του Θεού. Γιατί πιστεύω ότι ο Θεός είναι παρόν. Και αν ταλαιπωρούμε, αυτό σημαίνει ότι δεν φταίνει αυτοί που είναι γύρω μου ή τα δεδομένα της χώρας μου ή τα φυσικά δεδομένα που υπάρχουν σε κάθε ανθρώπινη περίσταση, αλλά πρέπει εγώ να αυξήσω τον τρόπο ζωής μου ενώπιον του Θεού. Θα θυμίστε, φαντάζομαι, ένα περιστατικό από τη ζωή ενός μεγάλου, μέγιστου Αγίου της Εκκλησίας μας σύγχρονου, του Οσίου Γέροντος Πορφυρίου, που εδώ και λίγους μήνες κατετάγει στο Αγιολόγιο της Εκκλησίας μας. Αυτός λειτουργούσε στην Ομόνια. Όσοι ξέρετε την Αθήνα, ξέρετε τι σημαίνει Ομόνια.
σε ένα εκκλησάκι στο κέντρο των Αθηνών, στην Ομόνια. Πήγαινε να λειτουργήσει και αυτός Αγιορείτης, συνηθισμένος με τα δεδομένα της ερήμου και του Αγίου Όρους, και δίπλα από το εκκλησάκι είχε ένα κατάστημα που πουλούσε δίσκους. Και οι νόμοι χαλαροί τότε, και για να διαφημίσει τα προϊόντα του, έβαζε τα ηχεία εκείνα του δίσκου, τέλος πάντων, των δίσκων, και γινόταν χαμός, δεν μπορούσε κανείς να ακούσει τίποτα από τα τραγούδια και από τη φασαρία που γινόταν. Πήγαινε ο γέροντας να λειτουργήσει, αδύνατο, δεν άκουγε ούτε τον εαυτό του. Όλα τα τραγούδια της εποχής τα άκουγε μες στην εκκλησία. Είναι όμως βρισκόμενος σε αυτή την απορία, τι θα κάνει. Τον δυσκόλευε, τον στεναχωρούσε. Παρατήρησε ένα φυσικό φαινόμενο σε μια λίμνη. Ένα παιδάκι ρίξε μια πέτρα. Μόλις έπεσε η πέτρα, έγιναν όλοι αυτοί οι κύκλοι που γίνεται. Εσείς έχετε λίμνες και ποτάμια εδώ, τα ξέρετε. Εμείς στην Κύπρο δεν έχουμε. Και έτσι δεν τα έχουμε πολύ καλά τις εικόνες αυτές. Μετά ρίξε πιο μεγάλη πέτρα. Έγιναν πιο μεγάλοι κύκλοι που κάλυψαν τους πρώτους. Και αμέσως το φώτισε ο Θεός ότι για να νικήσω αυτήν την δυσκολία πρέπει να προσεύχομαι περισσότερο από την ένταση των τραγουδιών και θα νικήσει η προσευχή αυτήν τον θόρυβο όρο που έχω γύρω μου. Βλέπετε, ο Θεός δεν του είπε άλλαξε τόπο. Δεν του είπε, κοίταξε, αφού εδώ που είσαι δυσκολεύεσαι και είσαι δίπλα από ένα δισκάδικο, όπως λέγεται νομίζω, πήγαινε, έβρες μια εκκλησία ανήσυχη. Εμείς έτσι θα κάνουμε. Θα λέγαμε, θα πάμε κάπου αλλού, που μας είναι πιο εύκολο, κάτι πιο προσιτό. Δεν του είπε όμως ο Θεός έτσι. Του έδειξε πώς θα μείνει εκεί που ήταν, θα υπομείνει και θα αγωνιστεί να νικήσει εκεί αυτό το οποίο τον εμπόδιζε, βέβαια όχι με τις δικές του δυνάμεις, αλλά με τη δύναμη του Θεού. Και πράγματι έμεινε εκεί παραπάνω από 30 χρόνια. Και ήταν σαν έτα στην έρημο, όπως λέει ο ίδιος και όπως περιγράφεται στους βίους του, που εγγράφηκαν και μεταφέρθηκαν από όλους αυτούς τους ανθρώπους που τον γνώρισαν, δεν του έκανε καμία διαφορά πλέον. Γιατί η παρουσία της χάριτος του Θεού μεταμόρφωσε τον εαυτό του πρόνιστα και όλο τον κόσμο που ήταν γύρω του. Έτσι, αδελφοί μου αγαπητοί, εκείνο που πραγματικά έχουμε ανάγκη δεν είναι να αλλάζουμε τόπους. Εάν η ζωή μας αναγκάσει να μεταβούμε από τόπον εις τόπον, για την εργασία μας, για τις οικογενειακές μας υποχρεώσεις, για διάφορες περιστάσεις που μπορούν να μας συμβούν στη ζωή μας, βεβαίως θα ακολουθήσουμε αυτό που έχουμε μπροστά μας. Αλλά πρέπει να ξέρουμε ότι όπως το Ιερόν Αντιμήσιον, όπου πάει, γίνεται θυσιαστήριον θείων και ιερών και τελείται η Θεία Λειτουργία εν παντή τόπου της δεσποτείας του Θεού, έτσι και η καρδιά μας καλείται να γίνει ένα θυσιαστήριον θείων και ιερών, μέσα στο οποίο θα ιερουργείται το μυστήριο της παρουσίας του Χριστού. Μέσα από όλη αυτή την παράδοση και την πλούσια εμπειρία της Εκκλησίας μας. Μέσα από τα μυστήρια της Εκκλησίας. Μέσα από τη Θεία Ευχαριστία. Και τότε όλα γύρω μας θα μεταμορφώνονται. Όλα γύρω μας θα αλλάζουν. Όλα θα γίνονται όπως ο Παράδεισος, όπου ο Θεός θα είναι μαζί μας και εμείς θα είμαστε μαζί Του. Και τότε η πραγματική ειρήνη θα βασιλεύει στις καρδιές μας. Πολλές φορές σήμερα συναντούμε γύρω μας και στη ζωή μας την προσωπική πολλές στιγμές δύσκολες που μας πνίγουν οι περιστάσεις. Σας ομολογώ κι εγώ μια φορά πριν λίγο καιρό, 1-2 χρόνια,
ήταν κάποιες μέρες που είχα πολλούς πειρασμούς, πολλές δυσκολίες στη Μητρόπολη που ήμουν, πολλά προβλήματα, έτσι ενέσκυψαν πάρα πολλά μαζεμένα. Κάθε μέρα έχουμε βέβαια, μην νομίζετε ότι δεν έχουμε. Αλλά εκείνη τη διάστημα είχαμε μια μεγάλη φουρτούνα, μια μετά την άλλη. Κακοκαιρία μεγάλη, πνευματική. Είχα κουραστεί πνευματικά και είμαι έτσι και λίγο ζαλισμένος και συγχυσμένος και κουρασμένος και είχαμε ένα εσπερινό. Πήγα στον εσπερινό, αλλά το μυαλό μου ήταν σαν τη ρωσική σαλάτα. Ούτε ήξερα τι μου γινόταν. Από όλα είχε μέσα. Δεν μπορούσα να προσευχηθώ. Ήμουν στον θρόνο του Επισκόπου και σκεφτόμουν όλα αυτά τα οποία είχα να σκεφτώ στο κεφάλι μου. Προχωρούσε εσπερινός και όταν ήρθε η ώρα που έπρεπε να πω ειρήνη πάση, να στραφώ στον κόσμο και να πω ειρήνη πάση, τότε ένας λογισμός μέσα μου είπε «Μα τι ειρήνη πάση, ειρήνη σε όλους δηλαδή, αφού εσύ είσαι γεμάτος ακαταστασία, είσαι γεμάτος ταραχή, αφού δεν έχεις ειρήνη. Τι να πεις τώρα ειρήνη, σε ποιον να πεις την ειρήνη». Αλλά δεν μπορούσε και να πω του κόσμου, ξέρετε, δεν μπορώ να σας πω ειρήνη πάση, διότι είμαι ταραγμένος, είμαι νευριασμένος. Έχει από το πρωί που βρίσκω μπροστά μου εμπόδια. Είπα όπως απαιτεί η τάξη της Εκκλησίας, ειρήνη πάση, εστράφηκα κατά Ανατολάς και ο διάκονος είπε «Τα σκεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομαι». Και ο ψάλτης είπε «Συ Κύριε». Και τότε κι εγώ κατάλαβα ότι αυτό ήταν το κλειδί το οποίο θα έλυνε τα προβλήματα όλα. Δηλαδή, τα προβλήματά μας, τα οικογενειακά μας, τα προσωπικά μας, τα ψυχολογικά μας, τα οικονομικά μας, τα εθνικά μας που έχουμε μέσα στην Κύπρο, τα παγκόσμια προβλήματα, πώς λύνονται όταν κλείνουμε τα σκεφαλάς ημών του Κυρίου. Όταν αποφασίσουμε να ταπεινωθούμε ενώπιον του Θεού και να πούμε στον Θεό αυτό που λέμε κάθε φορά στη Θεία Λειτουργία, «Συ Κύριε». Δηλαδή, τι σημαίνει «Συ Κύριε»? Στα νέα ελληνικά σημαίνει «σε σένα Κύριε», στα χέρια σου, στα δικά σου χέρια. Εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμενα. Τους εαυτούς μας και όλους τους υπόλοιπους και όλη τη ζωή μας και όλα όσα μας αφορούν και όλα όσα μας απασχολούν και όλα όσα μας ταλαιπωρούν και μας κουράζουν και μας δυσκολεύουν και οτιδήποτε είναι που είναι πέριξιμο, όλα αυτά να τα δώσουμε στα χέρια του Χριστού. Αυτό είναι το μυστικό. Όποιος το κατάλαβε και όποιος το έκανε, ξεκουράστηκε. Σαν να πάει, ας πούμε, και λες, έχεις ένα δύσκολο θέμα και πας στον προϊστάμενο της δουλειάς σου και του λες, Κύριε, κοίταξε, εγώ αυτό το θέμα δεν μπορώ να το αναλάβω. Δεν λύνεται. Πιάσω το φάκελο και κάνω ό,τι θέλει και μην με ξαναλάβω. Έτσι κάναμε με τον Θεό. Λένε, Χριστέ μου, πάρ' το στα δικά σου χέρια. Συ Κύριε. Όλα και τον εαυτό μου και την υγεία μου και τα γεράματα μου και τα οικονομικά μου και τα ψυχολογικά μου και τα παιδιά μου και οτιδήποτε έχω και δεν έχω και με απασχολεί και με κουράζει ή τέλος πάντων είναι γύρω μου, το παραδίδω στα χέρια σου. Το αποφορτώνομαι εγώ σαν κάποιον που βγάζει από πάνω του ένα βαρύ φορτίο και το εναποθέτει, το αφήνει εκεί στα χέρια και στα πόδια κάποιου άλλου ανθρώπου. Αυτό είναι τελικά το μυστικό της ειρήνης της ψυχής μας. Όταν μάθουμε ταπεινά, κλείνοντας την κεφαλή ημών του Κυρίου και παραδίδοντας τον εαυτό μας στα χέρια του Θεού, ότι έτσι θα αποκτήσουμε ειρήνη
Μάθετε απ' εμού, λέγει ο Χριστός, ότι πράος ημί και ταπεινώς την καρδία και ευρύσετε ανάπαυση τις ψυχές ημών. Δηλαδή, θέλετε να αναπαυθείτε, θέλετε να ξεκουραστείτε, θέλετε να αισθανθείτε ότι κάνατε, ας πούμε, κάτι που σας ξεκούρασε απόλυτα, και όπως ξέρετε, η σωματική κούραση εύκολα φεύγει. Θα κοιμηθείς λίγο παραπάνω, θα ξεκουραστείς, έχει διάφορους τρόπους τώρα που ξεκουράζονται οι άνθρωποι, κάνουν διάφορα πράγματα. Σωματικά ξεκουράζεται κανείς, εύκολα. Την ψυχή μας όμως, ποιος μπορεί να την ξεκουράσει? Αυτό είναι το ζητούμενο. Η ψυχή μας πώς ξεκουράζεται, πώς βρίσκει ανάπαυση η ψυχή μας. Αυτό μας το είπε ο Χριστός. Να μάθετε, λέει ο Χριστός, από μένα, ότι είμαι πράος και ταπεινός στην καρδία, και έτσι θα μάθετε και θα έβρετε την ανάπαυσή σας. Ο Χριστός μας διδάσκει και μας δίνει την ανάπαυση, την ξεκούραση. Και όταν ο Χριστός μας ξεκουράσει, τότε πραγματικά είμαστε ξεκούραστοι. Όταν ο Χριστός δεν είναι στην καρδιά μας, δεν είναι στη ζωή μας, τότε τίποτα δεν μπορεί να μας ξεκουράσει. Τότε μας κουράζουν όλα. Και τα πλούτη μας κουράζουν, και τα παλάτια μας κουράζουν, και τα φαγητά τα ωραία μας κουράζουν, και τα ταξίδια μας κουράζουν. Ό,τι και να κάνεις θα σε κουράσει. Γιατί κανένας δεν μπορεί να σε ξεκουράσει, γιατί έτσι είμαστε πλασμένοι. Είμαστε παιδιά του Θεού. Και κανείς δεν μπορεί να μας ξεκουράσει παρά μόνο ο ουράνιος Πατέρας Θεός. Κάποτε σε μια λιτανία της Παναγίας, όσοι έχετε πάει στο Άγιον Όρος την εβδομάδα της Διακρινησίμου, θα έχετε δει ότι γίνονται μεγάλες λιτανίες. Εκεί λοιπόν τότε γινόταν η λιτανία της Παναγίας και όλοι οι μοναχοί, ο καθένας από εκεί που περνάει εικόνα, έρχονται και κρατούν την εικόνα και συνοδεύουν την εικόνα μέχρι στην ασθενεία. Ή άλλοι σε όλη τη λιτανία. Δίπλα μου ήταν ο Γιώργο Παΐσιος, εγώ ήμουνα ιερέας ή διάκονος, δεν θυμάμαι, και κρατούσα την εικόνα. Και ήταν και ανηφόρα, ήταν και ζέστη και ήλιο, και ήταν μεσημέρι. Επειδή ο γέροντας είχε μισό πνεύμανα μόνο, γιατί έβγαλε τον 1,5 πνεύμανα λόγω του ότι είχε πρόβλημα και χειρίστηκε και αφαιρέθηκε οι πνεύμονες του, ανέπνε έτσι βαριά. Και εγώ βέβαια νεαρός και αφελής. Λέω, γέροντα, κουράστηκε να σε βοηθήσω? Δεν μου απάντησε. Οπότε τον είδα έτσι που κοπίαζε τέλος πάντων. Ξαναπήγα να κάνω τον καλό Σαμαρίτη. Λέω, γέροντα, κουράστηκες? Και γυρίζει και μου λέει, πρέπει παιδάκι μου, η Παναγία δεν κουράζει, μας ξεκουράζει. Έβαλα κι εγώ φερμά και κατάλαβα τι ανοησία πήγα να πω στον γέροντα. Και ήμουν μικρός, 4-5 χρόνια. Γιατί τελικά πράγματι ο Θεός είναι που μας ξεκουράζει. Και Αυτός μόνον μπορεί να δώσει ανάπαυση στις δικές μας ψυχές. Και όταν δώσει την ανάπαυση στις ψυχές μας, τότε είμαστε πράγματι ξεκούραστοι άνθρωποι. Παρατηρείτε σήμερα το φαινόμενο, δεν ξέρω εδώ στη χώρα αυτή αν παρατηρείτε, στα δικά μας δεδομένα παρατηρείτε, νέοι άνθρωποι, νέα παιδιά, νέα παιδιά, 20, 22, 25, 27 χρόνων, και να λένε είμαι κουρασμένος. Είμαι κουρασμένος. Και να έρχονται και να κλαίνε γιατί είναι τόσο κουρασμένοι. Και να θέλουν 1000 άλλα πράγματα για να ξεκουραστούν. Και να τους λες, κάνε αυτό το πράγμα και να το κάνουν με τα 1000 ζόρια. Ή να μην το κάνουν, δεν μπορώ.
Δεν έχω κουράγιο. Να μην έχει κουράγιο να χτενίσει τα μαλλιά του, να μην έχει κουράγιο να καθαρίσει το δωμάτιο του, να μην έχει κουράγιο να κάνει τίποτα. Κουρασμένος. Έχουμε νέα σώματα και γέρικες ψυχές. Ενώ έχουμε δει σε αυτούς όλους τους γέροντες και σε αυτούς όλους τους Αγίους και σε πολλούς ανθρώπους της Εκκλησίας και μοναχούς και λαϊκούς και κληρικούς το αντίθετο. Γέροντες στην ηλικία, γεροντάκια, 85, 90, 95 χρόνων, 100 χρόνων, 106 χρόνων. Είχαμε ένα γεροντάκι που ήταν και Κύπριος μάλιστα, ήταν 106 χρόνων. Και έχουν μια ψυχή σαν το ηφαίστειο. Δεν τους χωράει ο τόπος. Έχουμε μια γιαγιά εμείς εκεί στην πόλη μας, εκεί στην Ορία, η οποία είναι 85 χρόνων. Εάν τη δείτε, 10 νέοι δεν μπορούν να την προλάβουν. Το πώς έρχεται κάθε μέρα στην λειτουργία. Έχουμε κάθε μέρα λειτουργία, η ώρα 5:30 το πρωί, βρέχει, χιονίζει από τα χαράματα, σκοτεινά, εκείνη θα είναι στην εκκλησία. Έχουμε κάθε Παρασκευή βράδυ αγρυπνία, η γιαγιά αυτή αρχίζει αγρυπνία η ώρα 8:30 το βράδυ, αυτή η ώρα 2 το μεσημέρι στην εκκλησία. Της λέω, τι έρχεσαι από τώρα? Γιατί δεν έμεινες να ξεκουραστείς? Λέει, τι θα κοιμάμαι πριν την αγρυπνία? Ενώ εμείς κοιμόμαστε πριν την αγρυπνία, κοιμόμαστε στην αγρυπνία και κοιμόμαστε και μετά την αγρυπνία. Και νομίζουμε ότι κάνουμε μια αγρυπνία. Λοιπόν, η γιαγιά αυτή είναι ένα παράδειγμα, απλοϊκή. Ίσα που ξέρει να διαβάζει λίγα πράγματα. Αλλά η θέση και η ψυχή της. Και είναι ξεκούραστη. Τη λέω, κουράστηκες? Μετά από τις αγρυπνίες. Τη λέω, κουράστηκες? Όχι, λέω, δεν κουράστηκε. Και φεύγει, πάει στο σπίτι της και πάει και λειτουργία το πρωί. Άλλη. Δεν χρειάζεται 2 λειτουργίες την ημέρα. Όχι, λέει, μα εμένα μου αρέσει. Και είναι τόσο γιαγιούλα, και είναι σκυπτή, είναι καμπούρικη, είναι αντιβδίζει, δηλαδή σέρνεται. Σαν ένα πράγμα που σέρνεται και πάει. Αλλά ψυχιζόσα. Γι' αυτό είναι ο Χριστός ζωοδότης, γιατί μας δίνει ζωή. Εκείνο που μας δίνει σήμερα είναι αυτή η πνοή της ζωής. Και τελειώνω με έναν λόγο που ο Χριστός είπε στην Αποκάλυψη του Ιωάννου σε έναν επίσκοπο, ο οποίος δεν τηρούσε τον Λόγο του Θεού. Του είπε ο Χριστός ότι εσύ, του λέγει, εσύ, όνομα έχεις ότι ζεις, αλλά νεκρός είσαι. Εσύ, του λέγει, κατ' όνομα είσαι ζωντανός, αλλά για μένα είσαι νεκρός. Κατ' ουσίαν είσαι νεκρός. Φοβερό πράγμα. Εύχομαι να μην δείτε ποτέ ανθρώπους με νεκρή ψυχή, που είναι πεθαμένες οι ψυχές τους. Παρά τα αυτά όμως, ακόμα και αυτές οι πεθαμένες ψυχές, μέσα στην Εκκλησία, έχουν ελπίδα, γιατί ο Μέγας Ιατρός Χριστός, μέσα στην Εκκλησία, στο ιατρείο της Εκκλησίας, θεραπεύει όχι μόνο τους βαριά ασθενείς, αλλά ακόμα και τα πτώματα. Ακόμα και τα πτώματα έχουν ελπίδα ζωής, γιατί ο Χριστός νικά τον θάνατο και δίνει τη ζωή. Είναι ζωοδότης ο Χριστός. Έτσι εμείς όλοι αισθανόμαστε τις ψυχές μας νεκρές ενώπιον του Θεού και αισθανόμαστε τις ψυχές μας κουρασμένες και ψάχνουμε να βρούμε ανάπαυση και ψάχνουμε να βρούμε ξεκούραση και ψάχνουμε να βρούμε νόημα ζωής και θέλουμε να βγούμε από πάνω από τα σύννεφα της καθημερινότητας να ακούσουμε αυτό που είπε ο Χριστός. Έλα, λέγει στον επίσκοπο κοντά μου και μετανόησε και εγώ θα σου δώσω το φάρμακο από το οποίο θα καθαρίσεις την έκρανα αυτή. Τι μας μένει, αδελφοί? Μας μένει να ενωθούμε με την Εκκλησία, να γαντζωθούμε στην Εκκλησία, να ζήσουμε μέσα στα μυστήρια της Εκκλησίας, να σκύψουμε το κεφάλι μας ταπεινούμενοι ενώπιον του Θεού,
και να του παραθέσουμε τον εαυτό μας. Να πούμε, ορίστε, αυτό το πτώμα είμαι εγώ. Εσύ μπορείς να αναστήσεις και τα πτώματα. Και τότε, όταν ο Χριστός μας αναστήσει, τότε θα καταλάβουμε ότι δεν υπάρχουν προβλήματα. Τελικά το μόνο πρόβλημα είναι η απουσία του Θεού. Και η μόνη λύση των προβλημάτων μας είναι ο Θεός να γίνει παρόν στη ζωή μας, μέσα στην Εκκλησία, όχι τα κτίρια, αλλά την Εκκλησία του Χριστού μας, μέσα στην ζώσαμε αυτή παρουσία του Χριστού, μέσα στα Άγια μυστήρια και μέσα στην εμπειρία της Εκκλησίας. Εύχομαι ο Θεός να δώσει σε όλους μας αυτή την Αγία εμπειρία της Αναστάσεως και των δικών μας ψυχών, τώρα που προσκυνούμε την δική του Ανάσταση. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Συγγνώμη που σας ξεκούρασα. Θα ακολουθήσει λίγο ανάκτηση. Και μετά θα ακολουθήσει η ανάκτηση. Θα έχετε και εσείς τη δυνατότητα να εκφράσετε λοιπόν απορίες που έχετε και κάποια ερωτήματα. Είναι προς όφελός μας να εξαντλήσουμε τον Πανιερότατο για να αντλήσουμε διδάγματα και εμπειρίες που αλλιώς δεν θα έχουμε τη δυνατότητα. Πανιερότατε, καταρχάς ευχαριστούμε πολύ, διότι η ομιλία σας είχε ένα εξομολογητικό χαρακτήρα. Δεν ήταν απλώς μία ομιλία φτιαγμένη για ένα ακροατήριο, αλλά καταθέσατε πραγματικά κομμάτι από την εμπειρία σας, από τη ζωή σας, από τα βιώματά σας. Και ευχαριστούμε που μας νιώθετε πνευματικά σας παιδιά και επικοινωνείτε μαζί μας και με αυτόν τον τρόπο. Μας περιγράψατε αρχικά το πώς αισθανθήκατε λίγο άσχημα όταν βγήκατε στον κόσμο από το Άγιο Όρος και πώς οι 20 ημέρες της προθέσεώς σας να μείνετε στην Κύπρο πέρασαν τα 21 χρόνια. Αυτή ακριβώς η αλλαγή και αυτό το αίσθημα ήταν ανάλογο με το αίσθημα που ένιωσαν πολλοί ομογενείς που ήρθαν και εδώ σε αυτήν τη χώρα και αλλού. Ήρθαμε για λίγο καιρό και η καθημερινότητα, η πραγματικότητα μας κράτησε για χρόνια. Αλλά ενδεχομένως αντίθετα από ό,τι συνέβη σε εσάς, πολλοί από εμάς ακόμα ψάχνουμε τον πνευματικό μας δρόμο και την κατεύθυνσή μας. Αναφερθήκατε σε ένα περιστατικό το οποίο θεωρήσατε ως απάντηση της Παναγίας ότι θα πρέπει να μείνετε ταγμένος και υπακούοντας στο κέλευσμα της Εκκλησίας σας στην Κύπρο για να διακονήσετε με την ελπίδα ότι έστω και αν μία ψυχή ωφεληθεί, αξίζει την θυσία της ησυχίας και της αναχωρήσεως που είχατε πάρει. Και παράλληλα μας μεταφέρατε τον προβληματισμό που είχατε, το πώς θα ζήσω σε μία πόλη, με ποια εφόδια πνευματικά. Και είναι ένα αντίστοιχο ερώτημα δικό μας επίσης, πώς θα μπορέσουμε σε αυτήν την πόλη, με τι εφόδια πνευματικά να παραμείνουμε. Όταν βγήκατε πάλι στην Ευρώπη για πρώτη φορά, αισθανθήκατε, είπατε, την απουσία του Θεού στις καρδιές των ανθρώπων.
Και αργότερα συνειδητοποιήσατε ότι ο Θεός όταν είναι παρόν, τότε ακόμα και η κόλαση γίνεται παράδεισος. Η παρουσία λοιπόν του Θεού στις καρδιές των ανθρώπων, είπατε, δια της Εκκλησίας και δια της μετοχής στα μυστήριά της, είναι αυτή η οποία κατέστησε επίσης το φτωχικό κελί του πατρός Παρισίου σε παλάτι της Βασιλείας του Θεού. Και ο γέροντας Παΐσιος μας μεταφέρεται κάτι σημαντικό για εμάς ομογενείς. Είπε ότι για τους χριστιανούς ομογενείς στην μακρινή Αυστραλία ότι σώζονται με πόνο και με υπομονή. Ακόμα και ο γέροντας Προφύριος μας καταθέσατε ότι ενώ βρέθηκε στην καρδιά της ζούγκλας, της ερημίας των πόλεων και των παθών των ανθρώπων που βρίσκονται σε μεγαλύτερη ένταση στην Ομόνοια, στην καρδιά της Αθήνας, κατάφερε με την υπομονή και τον αγώνα να καταφέρει να είναι κελί και ησυχαστήριο η πολύβοη Ομόνοια, σαν να είναι ακόμα στην έρημο και σαν να μην έφυγε από εκεί, όπως μας είπατε ότι αισθάνθηκε τελικά. Η παράδοση της Εκκλησίας και οι παραδόσεις και η μετοχή στα μυστήρια, επαναλάβατε ότι είναι το κλειδί για να μπορέσουμε να κρατήσουμε την εν Χριστώ ζωή και ότι όταν κλείνουμε τα σκεφαλάς ημών το Κυρίο, όταν ταπεινωνόμαστε, ξεπερνάμε πραγματικά τα προβλήματα και βιώνουμε την ειρήνη του Χριστού. Και ενδεχομένως να δώσουμε ζωή στα τυχόν νέα σώματά μας, αλλά με γέρικη ψυχή, αν καταφέρουμε να εισχωρήσει σε αυτά ο ζωοδότης Χριστός. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όσα μας καταθέσατε, για τα κομμάτια από την εμπειρία σας. Υπάρχει κάποιος αδελφός που θα ήθελε να απευθύνει κάποιο ερώτημα στον Πανιερότατο? Μπορείτε να σηκωθείτε για να ακούσουμε όλοι. Ζούμε και συναστρεφόμαστε σε ένα περιβάλλον όπου η πλειονότητα είναι αιρετική. Πώς θα μπορέσουμε να προφυλάξουμε την οικογένειά μας, τους εαυτούς μας, τα πρόσωπα γύρω μας και πώς μας προστατεύει ο Θεός μέσα σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Ευχαριστώ. Είναι πολύ ωραία και σημαντική η ερώτηση. Νομίζω όμως ότι πάντοτε οι χριστιανοί ζούσαν και μάλιστα τους πρώτους αιώνες όχι απλώς αιρετικούς, αλλά σε ειδωλολάτρες και διώχτες. Και πολλές φορές η Εκκλησία μέχρι πρότινος σε γειτονικές μας χώρες διώκονταν οι άνθρωποι και μόνο που πίστευαν. Και υπάρχουν πολλές χώρες που δεν μπορεί κανείς ούτε και το σταυρό του να φοράει. Πώς ζούμε? Πρώτα απ' όλα, αυτό για μας πρέπει να είναι μια πρόκληση, όχι για να κατακρίνουμε τους αιρετικούς, αλλά για να γίνουμε εμείς σωστοί ορθόδοξοι. Αυτή είναι η καλύτερη άμυνα. Και μετά έχουμε και υποχρέωση απέναντι αυτών των ανθρώπων. Δηλαδή, όταν βλέπουμε τόσους καλούς ανθρώπους γύρω μας, που είναι πολύ καλοί άνθρωποι, πάρα πολλοί, όπως ξέρετε εσείς καλύτερα από μένα, είναι εξαιρετικοί άνθρωποι. Και όμως δεν γνωρίζουν την αλήθεια της Εκκλησίας. Άρα εγώ δεν αισθάνομαι υπεύθυνος. Εγώ είμαι ορθόδοξος. Εργάζομαι σε έναν χώρο. Ποια εικόνα δίδω σε αυτούς τους ανθρώπους? Δεν πρέπει να με απασχολεί ότι τι κάνουν οι άλλοι που δεν είναι ορθόδοξοι, αλλά τι κάνω εγώ που είμαι ορθόδοξος. Το πώς θα διαφυλάξω τα παιδιά μου? Με το καλό μου παράδειγμα, με την προσευχή μου, με τη σωστή ζωή μέσα στην Εκκλησία. Όταν μάθω το παιδί μου να αγαπά τον Χριστό, να αγαπά την Εκκλησία, όχι εθιμοτυπικά, ακόμα ξέρετε ούτε και μόνο εθνικά, επειδή είμαστε Έλληνες. Δεν είναι και αυτό, μόνο και αυτό το λόγο που είμαστε εδώ.
Γιατί η Εκκλησία δεν είναι μόνο για τους Έλληνες, είναι για όλον τον κόσμο. Άρα είμαστε υποχρεωμένοι για κάθε άνθρωπο να δώσουμε την εμπειρία του Θεού. Και όταν βλέπουμε ανθρώπους γύρω μας που δεν είναι στην Εκκλησία και βρίσκονται οπουδήποτε αλλού, αυτό πρέπει να μας κάνει να πονάμε. Και όπως έλεγε και ο Γέροντας Παΐσιος, με αγάπη και πόνο για τον κάθε άνθρωπο. Έχουμε ευθύνη για αυτές όλες τις ψυχές που είναι γύρω μας. Η δική μας ζωή και το δικό μας παράδειγμα. Είναι όμως πάρα πολύ δύσκολο. Εμείς δεν έχουμε το πράγμα να χτυπάει κάθε μέρα. Δεν την ακούμε καθόλου. Να χτυπάει η καρδιά μας. Και εμείς νομίζεις που τη χτυπάμε κάθε μέρα. Ξέρετε πόσες φορές μας έστειλαν την αστυνομία γείτονες. Νομίζετε ότι όταν χτυπάει η καμπάνα μόνο γίνεται κάτι, και η καμπάνα του Δημαρχείου χτυπάει και λέει τις ώρες. Δεν λέει τίποτα. Καταλαβαίνω, αδελφοί μου, καταλαβαίνω. Απλώς θέλω να σας πω ότι δεν είναι εύκολο. Αλλά ο Θεός εμφανίζεται εκεί που δεν είναι εύκολα τα πράγματα. Εκεί που είναι εύκολα δεν έχουν αξία. Εκεί που είναι δύσκολα είναι αυτά που έχουν αξία. Και αν διαβάσετε όλους τους βίους των Αγίων, δεν διάλεγαν εύκολη ζωή. Και ο Γέροντας Παΐσιος μπορούσε να πάει να ζήσει κάπου που ήταν εύκολο. Πήγε και κάτσε μες στην έρημο. Μια φορά του πήρε ένα καρπούζι, καλοκαίρι. Και καταλαβαίνετε, ας πούμε, ένα καρπούζι μέσα στη δροσιά του καλοκαιριού χρειάζεται μέσα στην ζέστη εκείνη όλη. Του λέει ο Γέροντας, κοίταξε, του λέει, δεν είναι επειδή δεν έχω καρπούζια, είναι επειδή δεν θέλω τα καρπούζια. Άμα ήθελα, μπορούσα να αγοράσω ένα καρπούζι ή να φυτέψω ένα καρπούζι να φάω. Δεν είναι λοιπόν επειδή δεν θέλω να έχω. Εκουσίως οι Άγιοι υπέβαλαν τον εαυτό τους σε αγώνες πνευματικούς. Όσο πιο πολύ δυσκολευόμαστε ανθρωπίνως, τόσο πιο πολύ μας ευλογεί ο Θεός, να το ξέρετε. Και όσο πιο πολλές θλίψεις έχουμε, τόσο πιο πολύ έχουμε τη Θεία Παρηγορία. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Μπορείτε να επαναλάβετε? Μήπως να σηκωθείτε πάνω να τα ακούν όλοι. Πόσο ελεύθερη είναι η θρησκεία μας, γιατί με έχω τύψεις όταν τρώω λάδι, κουτάκι και Παρασκευή. Να επαναλάβω εγώ και να ακούσουν και οι άλλοι αδερφοί. Το ερώτημα είναι πόσο ελεύθερη είναι η θρησκεία μας, γιατί να έχει τύψεις αν δεν μπορεί να τηρήσει την νηστεία Τετάρτης Παρασκευής ή καταλύεται το λάδι, για παράδειγμα. Η θρησκεία μας στηρίζεται, η Εκκλησία μας, στην ελευθερία του ανθρώπου. Και ο κάθε ένας από εμάς καλείται να πολεμήσει τα πάθη του. Εάν χρειάζεται να φάω λάδι γιατί είμαι ασθενής, θα το κάνω και να μην αισθανθώ καμία τύψη. Εάν χρειάζεται να πιω γάλα, να φάω και κρέας γιατί είμαι ασθενής και έχω την πιστοποίηση του γιατρού μου και την ευλογία του πνευματικού μου, να το κάνω. Γιατί όχι. Αν όμως τρώγω το λάδι ή το γάλα ή το οτιδήποτε γιατί είμαι λέμαργος, όπως εγώ, τότε και αλάδωτον να φάω πρέπει να έχω τύψεις. Διότι, ξέρετε τώρα με τα σύγχρονα μέσα που υπάρχουν και γαλατοπούρεκα αλάδωτα υπάρχουν και τυριά αλάδωτα υπάρχουν και μέχρι και σουγλάκια άκουσα ότι υπάρχουν αλάδωτα. Εντάξει, θέλει μια διάκριση. Γιατί αισθάνομαι τύψεις? Μήπως επειδή αυτό που κάνω, το κάνω όχι γιατί το έχω ανάγκη, αλλά γιατί κινούμαι από τα πάθη μου? Εάν δεν είναι από τα πάθη μου, δεν το τρώγω γιατί είμαι λέμαργος, αλλά γιατί έχω ανάγκη για την υγεία μου, δεν μπορώ διαφορετικά να λειτουργήσω, τότε με ταπείνωση θα το χρησιμοποιήσω.
Εδώ και οι μεγάλοι Άγιοι και οι ασκητές, ακόμα και ο Γέροντας Παΐσιος, ήταν τόσο μεγάλος Άγιος και σε μερικές φορές έκανε και αυτός οικονομία στον εαυτό του. Οι τύψεις, αυτές οι ψυχολογικές τύψεις, δεν μας αφήνουν να χαρούμε τον Θεό. Πρέπει να ακούμε τη συνείδησή μας, αλλά να προσέχουμε να μην είμαστε υπερευαίσθητοι. Γιατί από τη μια πλευρά είναι η αναισθησία, αλλά και από την άλλη πλευρά είναι η υπερευαισθησία. Και η εποχή μας πολεμάται όχι τόσο από την αναισθησία, όσο από την υπερευαισθησία. Γι' αυτό και αρρωστούμε ψυχικά. Και θέλουμε ηρεμιστικά, θέλουμε χάπια, θέλουμε αυτά. Ο Γέροντας Παΐσιος έλεγε, πήγαινε να αγοράσεις λίγη καλή αναισθησία σε υπερευαίσθητους ανθρώπους. Γι' αυτό θέλει μια προσοχή, γι' αυτό και χρειάζεται όλοι μας να έχουμε διακριτικούς πνευματικούς πατέρες, οι οποίοι θα παρακολουθούν την πνευματική μας πορεία και να μας πούν αυτό που κάνεις δεν είναι υγιές. Μπορεί εξωτερικά να φαίνεται ότι είναι καλό, αλλά δεν προέρχεται από υγιή αιτία. Γι' αυτό δεν μπορούμε από μόνοι μας να κάνουμε διάγνωση του εαυτού μας πνευματική. Ο πνευματικός είναι αυτός που θα μας πει προχώρα έτσι όπως πας και είσαι καλά ή άλλαξε δρόμο και δεν πάεις καλά. Κάποιος άλλος θα μπορούσε να απευθύνει κάποια ερώτηση? Να μοιράσουμε λίγο το λόγο και πάλι θα επιστρέψουμε. Εσείς? Σε ένα άρθρο που έχω διαβάσει πριν από κάνα εξάμηνο περίπου, είχα διαβάσει ένα σχολείο σας σχετικά με τους θρήσκους. Δυστυχώς, μάλλον αυτό το άνθρωπο μονώθηκε και γι' αυτό κάποιος σκανδαλίστηκε κιόλας διαβάζοντας το στο ίντερνετ. Θα ήθελα να μου πείτε διαφορά μεταξύ του θρήσκου και του πιστού. Τι μπορούμε να κάνουμε για να είμαστε πιστοί, έτσι, και πώς ακριβώς θα ξεπερνάμε αυτό το σκόπο. Η διαφορά λοιπόν θρήσκου και πιστού χριστιανού. Με αυτό το ίντερνετ θα διαβάσετε πολλά κάποια στιγμή. Σήμερα έχει ένα άλλο άρθρο το οποίο λέει το είπα εγώ και εγώ πρώτη φορά το έβλεπα. Δεν το είπα, ούτε το είπα, ούτε το έγραψα. Και δημοσιεύτηκε. Μπορεί αν πάτε σπίτι σας το βράδυ, τώρα το έβγαλαν, αλλά δυστυχώς, όπως είπατε, είτε απομονώνουν καμιά φορά φράσεις, είτε κατασκευάζουν άρθρα και βάζουν αυτό το οποίο ο Πατέρ Αθανάσιος, το οποίο τάδε, όπως οι περιβόητες προφητείες του Γέροντος Παϊσίου, που δεν υπάρχουν, το 99% από αυτές που κυκλοφορούν δεν ελέγχθηκαν ποτέ. Εγώ έζησα μαζί του 16 χρόνια, είχα στενή επαφή μαζί του και όταν διαβάζω τις προφητείες του, λέω ευτυχώς που δεν βγαίνει από τον τάφο να τραβά τα μαλλιά του. Το τι λένε ότι είπε. Τίποτα από όλα αυτά δεν είπε. Είπε κάποια πράγματα, ναι, αλλά όχι όλα αυτά τα οποία λένε ότι είπε και τρομοκρατούν τον κόσμο. Λοιπόν, δυστυχώς ο καθένας μέσα στα ίντερνετ και μέσα στα δίκτυα και μέσα αυτά τα πράγματα λέει και γράφει ό,τι θέλει. Είναι ένα πρόβλημα της εποχής μας. Τώρα, πράγματι, εγώ σε κάποιες ομιλίες μου κάνω διάκριση μεταξύ εκκλησίας και θρησκείας και λέγω ποια είναι η διαφορά της εκκλησίας από τη θρησκεία. Δεν είναι εύκολο βέβαια να το αναπτύξω τώρα, αλλά η θρησκεία είναι κάτι τελείως διαφορετικό από την εκκλησία. Η θρησκεία είναι ένα κατασκεύασμα της ανθρώπινης ψυχολογικής ανάγκης που σκοπό έχει να εξευμενήσει τον Θεό, ενώ η εκκλησία είναι ένας χώρος πνευματικός που δεν εξευμενίζει τον Θεό, αλλά θεραπεύει τον άνθρωπο. Θρήσκος άνθρωπος είναι αυτός που δεν αγαπά τον Θεό, αλλά έχει σχέση με τον Θεό συμφεροντολογική. Δηλαδή, εγώ Θεέ μου θα κάνω αυτά που θέλεις και να μου κάνεις και εσύ αυτά που θέλω. Και όταν δεν μου κάνει ο Θεός αυτά που θέλω, δηλαδή αρρωστήσω, πάνε δουλειές μου στραβά, πάει η οικογένειά μου σε προβλήματα, δεν μου πάνε, δεν μου βγαίνουν τα πράγματα δηλαδή όπως τα θέλω, τα βάζω με τον Θεό. Γιατί η σχέση μου με τον Θεό ήταν σχέση πελατειακή. Σου δίδω, μου δίδεις. Ενώ η Εκκλησία μας κάνει τέκνα Θεού. Δεν θέλουμε από τον Θεό τίποτα. Θέλουμε τον ίδιο. Όπως δηλαδή, παραδείγματος χάρη, ένα παιδί που πάει στον πατέρα του και στη μάνα του
Και κάνει ότι τους αγαπά και τους παίρνει και φαγητό για να του δώσουν τα λεφτά τους. Αν του πούν, παιδί μου, ξέρεις, τα λεφτά μας τα δώσαμε στην αδερφή σου, στην αδερφή μου, ούτε καλημέρα ξανά. Ούτε και στην κοιλιά τους δεν πάει. Αυτός είναι ο θρήσκος άνθρωπος. Ενώ αν ήταν πραγματικά παιδί τους, θα έλεγε, δεν πειράζει, εγώ δεν έρχομαι για τα λεφτά σας, έρχομαι γιατί σας αγαπώ. Και εμείς δεν έχουμε σχέση με τον Θεό γιατί θέλουμε κάτι, αλλά γιατί τον αγαπούμε. Και πρέπει να τον αγαπούμε. Και πρέπει να είμαστε παιδιά του Θεού. Η μεν Εκκλησία λοιπόν μας κάνει τέκνα Θεού, η δε θρησκεία, αυτό το κατασκεύασμα των ψυχολογικών αναγκών του ανθρώπου, μας κάνει πελάτες και συμφεροντολόγους. Αυτό περίπου, τώρα δεν μπορώ να το πω περισσότερα λόγια. Κάποιος απομόνωσε κάποια φράση και την έβαλε εκεί. Σ' άλλους άρεσε, άλλοι σκανδαλίστηκαν, αλλά εμένα δεν με ρώτησε κανένας αν την είπα. Ούτε και ξέρω από κομπιούτερ. Δεν ξέρω τίποτα από κομπιούτερ. Αν μου δώσει ένα κομπιούτερ, δεν ξέρω ούτε το να ανάψω, ούτε να το σβήσω. Ούτε να μπω ξέρω. Ούτε να πρέπει να άλλος να έρθει να μου δείξει. Οπότε, πού να βρω το δίκαιο μου. Πάει και αυτό. Παρακαλώ. Να πω πάλι για να ακούσουν και οι άλλοι αδερφοί το ερώτημα. Κατά την εκτίμηση του αδελφού, έχει μία δυσκολία στο να καταλάβει αυτό που είπατε, το να κατζωθούμε από την Εκκλησία. Διότι καθώς εκτιμά ο ίδιος, η προσπάθεια της Εκκλησίας εδώ, της Ορθόδοξης Εκκλησίας, να έχει καλές σχέσεις με τις άλλες ομολογίες, περιλαμβάνει κοινές πράξεις, τις οποίες ερμηνεύει ως συμπροσευχή. Και εάν υφίσταται κάτι τέτοιο, δηλαδή εάν υπάρχει συμπροσευχή, τότε είναι το να γατζωθεί από την Εκκλησία του, σαν να του δίνει την εντύπωση ότι γατζώνεται και από την Εκκλησία κάποιου άλλου, που δεν είναι μέλος της Ορθόδοξης Εκκλησίας, της μίας Αγίας Ορθόδοξης Εκκλησίας. Οπότε, εάν συμβαίνει κάτι τέτοιο στην Εκκλησία του, πώς θα μπορούσε αυτός να γατζωθεί από την δική του Εκκλησία ή από πού να γατζωθεί, αν ερμηνεύω σωστά το πνεύμα σας. Χαίρομαι που έχετε καλές ανησυχίες, αλλά οι ανησυχίες αυτές πρέπει να είναι καλές με την έννοια ότι όλοι μας πρέπει να ανησυχούμε, αλλά από την άλλη πλευρά να είμαστε και ήσυχοι, γιατί αυτός που μεριμνά για την Εκκλησία δεν είναι ούτε ένας επίσκοπος, ούτε ένας πατριάρχης, ούτε κανένας. Πάνω από όλους είναι ο Δεσπότης Χριστός, ο οποίος καθοδηγεί την Εκκλησία με το Πνεύμα το Άγιο και μας υποσχέθηκε ότι ποτέ η Εκκλησία δεν θα χάσει τον δρόμο της αλήθειας. Άρα όσα λάθη κι αν κάνουμε, εμείς οι κληρικοί ή οποιοσδήποτε, αυτό δεν βλάπτει την Εκκλησία, βλάπτει την ψυχή του αυτού που κάνει ένα λάθος. Η Εκκλησία έχει τους κανόνες της, είναι διαχρονική. Κανένας δεν μπορεί να ακυρώσει τους Ιερούς Κανόνες.
Κανένας δεν μπορεί να ακυρώσει το Ευαγγέλιο. Κανένας δεν μπορεί να πει κάτι άλλο από αυτό που οι Άγιοι Πατέρες μας είπαν και μας παρέδωσαν. Όποιος λέγει διαφορετικά, ασφαλώς ζημιώνει τον εαυτό του. Σήμερα έχουμε κάθε δυνατότητα και να μελετούμε και να ξέρουμε και τι είπαν οι σύνοδοι, οι οικουμενικοί, και τι είπαν οι Άγιοι Πατέρες και τι λέει η παράδοση και τι όλα λέει το Ευαγγέλιο. Όμως, προσέξτε και από την άλλη πλευρά, γιατί και υπάρχει και ένας άλλος κρεμμός, πιο μεγάλος, που μας καλεί να γίνουμε σωτήρες της Εκκλησίας. Και βλέποντας διάφορα πράγματα, τα οποία δεν μας είναι ευχάριστα, και έχουμε τη δυνατότητα να πούμε ότι εγώ με αυτή την πράξη δεν συμφωνώ. Δεν μας υποχρεώνει κανείς να συμφωνούμε με όλες τις πράξεις των ιεραρχών ή των πατριαρχών ή των επισκόπων. Αλλά να έχουμε και τις απόψεις μας. Αλλά να προσέξουμε πάρα πολύ να μην χωριστούμε από την Εκκλησία. Γιατί εκεί θα είναι ο όλεθρος ο πραγματικός. Η Θεία Λειτουργία είναι η ουσία της Εκκλησίας. Η Θεία Λειτουργία, όσοι συμμετέχουν στη Θεία Λειτουργία, είτε ως λειτουργοί, είτε ως λειτουργούμενοι, ως κοινωνούντες, αυτοί είναι μέρη της Εκκλησίας. Έστω και αν βρεθεί ένας επίσκοπος ή ένας πατριάρχης ή ξέρω εγώ 10 επίσκοποι, οι οποίοι αποφασίζουν να δώσουν τη Θεία Κοινωνία ή να συλλειτουργήσουν με οποιοδήποτε άλλο. Δεν βλάπτει η Εκκλησία, τον εαυτόν τους βλάπτουν. Εμείς πρέπει να μείνουμε σταθεροί στην Εκκλησία. Ιδιαίτερα εσείς που είσαστε σε έναν ευαίσθητο χώρο. Μην αντίγετε τα αυτιά σας στις εκδεξιών πλάνες. Όλοι αυτοί που είναι εύκολοι στο να κατακρίνουν, στο να στυλιτεύσουν, στο να καταδείξουν μια πράξη, ένα γεγονός. Αυτοί δεν αγαπούν την Εκκλησία. Και να υπέπεσε ένας σε ένα λάθος, γιατί να το θριαμβεύσεις. Λέει ο Άγιος Χρυσόστομος, μη θριαμβεύσεις τη συμφορά της Εκκλησίας, εάν αγαπάς αυτήν. Εάν αγαπάς την Εκκλησία, γιατί το θριαμβεύεις. Έκαμε λάθος ένας επίσκοπος. Άνθρωπος είναι και ο επίσκοπος. Έκαμε ένα λάθος. Τι το κάνεις εκείνο το πράγμα δημόσιο θέαμα και σκάνδαλο. Στήριξε τον αδελφό σου. Στήριξε την Εκκλησία. Μην επιστώσεις στην Εκκλησία. Αυτό είναι το ζητούμενο. Να σου πω ένα απλό και τρανό παράδειγμα. Οι παλαιομερολογίτες, οι οποίοι ξεκίνησαν τάχα κινούμενοι από έναν ζήλο για την Ορθοδοξία και κατήντησαν χειρότεροι των αιρετικών. Χειρότεροι των αιρετικών. Και έγιναν όχι απλώς απεχωρίστησαν από την Εκκλησία, αλλά έγιναν και οξύ πρόβλημα. Μεγαλύτερο πρόβλημα έχουμε από τους παλαιομερολογίτες παρά από τους καθολικούς ή από τους προτεστάντες. Είναι πρόβλημα τεράστιο στην Εκκλησία. Γιατί, διότι θέλουν να αποσπάσουν τα τέκνα της Εκκλησίας και να τα οδηγήσουν στις δικές τους σχισματικές παρατάξεις. Και προφασίζονται τάχα ακρίβειαν κανόνων. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Οι Άγιοι Πατέρες που έζησαν και βίωσαν την εμπειρία του Θεού στις μέρες μας, κανείς δεν ήταν αυτής της παρατάξεως. Δεν συμφωνούσαν με πράγματα τα οποία δεν συμφωνούν οι κανόνες της Εκκλησίας. Ήταν ακριβείς στους κανόνες, ακριβείς στην διατύπωση. Δεν εδέχονταν άλλη Εκκλησία έξω από τη μία Αγία Καθολική και Αποστολική Ορθόδοξη Εκκλησία. Ναι, αλλά ήταν διακριτικοί άνθρωποι. Δεν ετραυμάτιζαν, αλλά εθεράπευαν. Δεν δημοσίευαν, αλλά εθεράπευαν το τραύμα. Και έτσι πήγαιναν. Γι' αυτό κάτι που το είδα και σε άλλες χώρες, προσέξτε, διότι ζείτε σε έναν χώρο πολύ ευαίσθητο. Στηρίξτε την Εκκλησία. Μη φοβάστε. Ο Θεός σώζει την Εκκλησία. Δεν είναι οι άνθρωποι. Εμείς σωζόμαστε μες στην Εκκλησία. Δεν σώζομαι εμείς την Εκκλησία. Ναι. Πείτε κύριε Σάβα.
Μάλιστα. Λοιπόν, δύο ερωτήματα. Το πρώτο είναι για την εκκλησιαστική ζωή στα κατεχόμενα και το δεύτερο, να μας δώσετε μια ερμηνεία στα λόγια του γέροντος Εφραίμ του Βατοπεδινού για το τι εννοούσε λέγοντας ότι οι συμπροσευχές θέλουν διάκριση. Για τα κατεχόμενα να πω ότι εντάξει, θα ξέρετε και εσείς ότι τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Οι Τούρκοι έχουν καταστρέψει σχεδόν όλες τις εκκλησίες μας. Ο Άγιος Νεαπόλεως, ο επίσκοπος που είναι εδώ μαζί μου, εάν πάτε καμιά φορά στις Βρυξέλλες, θα δείτε εκεί μια ωραία έκθεση που έχει με τις κατεχόμενες εκκλησίες. Νομίζω 530 πόσες. Κάπου 530 εκκλησίες έχουν καταστραφεί. Δηλαδή όλες σχεδόν. Έμειναν 2-3 οι οποίες είναι σαν μουσεία, τις διατηρούν και μόνο μία λειτουργεί, ας πούμε, μία-δύο λειτουργούν, τρεις μάλλον λειτουργούν σαν κανονικές εκκλησίες, βέβαια κάτω από την έγκριση και επίβλεψη των κατοχικών αρχών. Είναι μια τραγωδία η κατάσταση εκεί, τα κημητήρια, οι εκκλησίες, τα μοναστήρια, τα μνημεία, τα έχουν ρημάξει με τη σημασία της λέξεως. Παρακαλούμε να προσεύχεστε γι' αυτό για να βοηθήσει ο Θεός να παρέλθει η δοκιμασία αυτή. Όσον αφορά τον λόγο του πατρός Εφραίμ του Βατοπεδινού, λυπούμε, αλλά δεν μπορώ να ερμηνεύσω, διότι πρώτα απ' όλα δεν άκουσα τι έχει πει ακριβώς και δεύτερον δεν μπορώ να ερμηνεύσω λόγια άλλων ανθρώπων, έστω και αν μου είναι τόσο αγαπητοί όπως ο γέροντας Εφραίμ, που είμαστε από μαθητές του γυμνασίου, φίλοι και αδελφοί πνευματικοί. Όπως και εγώ τα παθαίνω μέσα στα αυτά τα ίντερνετ που απομονώνουν φράσεις και λένε κουβέντες που δεν τις έχω πει, δεν ξέρω τι έχει πει ο γέροντας και αν το έχει πει και πώς το έχει πει. Νομίζω όμως ότι επειδή έχετε προσβάσει σε αυτά τα μέσα, αν γράψετε ένα κείμενο στο γέροντα Εφραίμ και ζητήσετε μια ανάλογη εξήγηση, ίσως μπορέσει να σας δώσει ο ίδιος την απάντηση. Εγώ δεν ξέρω τι να σας πω, πώς το εννοούσε και αν το έχει πει έτσι ακριβώς. Δεν είμαι γνώστης. Εσείς. Αληθώς ανέστη. Δύο λοιπόν ερωτήσεις. Η πρώτη είναι για τις προϋποθέσεις της μετανοίας, η οποία ερώτηση προέρχεται από την παρατήρηση ότι μεταξύ των εκκλησιαζομένων υπάρχει πολλές φορές έλλειψη αγάπης. Και ακολουθεί και μία δεύτερη ερώτηση, η οποία συνδέεται με την προηγούμενη, ότι αντί να γεμίζουν οι εκκλησίες και τα εξομολογητάρια από ανθρώπους με πνεύμα μετανοίας, υπάρχει ένα φαινόμενο όπου συζητούνται περισσότερο προφητείες για αυτά τα οποία πρόκειται να έρθουν, με αποτέλεσμα μία σύγχυση παρά
με αποτέλεσμα, όπως σε περιπτώσεις της Παλαιάς Διαθήκης αντιστοίχων προφητιών, ο κόσμος και ο λαός του Θεού να οδηγείται σε μετάνοια. Δηλαδή γίνεται συζήτηση, κουτσομπολιό θα λέγαμε, και δεν έχουμε καρπούς μετανοίας από αυτές τις προφητείες που συζητούνται. Βέβαια είναι πάρα πολύ μεγάλο το θέμα. Θα προσπαθήσω έτσι τηλεγραφικά να σας απαντήσω ό,τι μπορώ. Σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλές αδυναμίες, αλλά νομίζω ότι η μετάνοια αρχίζει από τη στιγμή που εγώ ασχολούμαι με τον εαυτό μου μόνο. Και δεν λέγω ότι μέσα στην Εκκλησία παρατήρησα ότι δεν έχουν αγάπη οι εκκλησιαζόμενοι, αλλά από τη στιγμή που θα πω ότι είμαι στην Εκκλησία τόσα χρόνια και παρατήρησα ότι δεν έχω αγάπη καθόλου. Και οι αδελφοί μου καλοί είναι και έχουν αγάπη, αλλά εγώ είμαι που δεν έχω αγάπη. Ο Άγιος Σιλουανός έλεγε ότι εθρηνούσε και έλεγε «Οι πάντες σώζονται, εγώ δε μόνος απόλυμαι». Όλοι θα σωθούν, έλεγε ο Άγιος Σιλουανός, ο μόνος που θα πάει στην κόλαση είμαι εγώ. Και δεν πρέπει να μας ανησυχεί το γεγονός τι κάνουν οι άλλοι, αλλά το τι κάνουμε εμείς. Εάν εμείς διορθώσουμε τον εαυτό μας, διορθώνεται ένα κομμάτι της Εκκλησίας, ένα κομμάτι του κόσμου. Όπως είπατε καλώς, η μετάνοια είναι το ζητούμενο. Μετάνοια σημαίνει αλλαγή της ύπαρξής μας. Όχι μια απλή μεταμέλεια για τα λάθη μου, αλλά αλλαγή όλης της ύπαρξής μου, της νοοτροπίας μου, του μυαλού μου. Και ασφαλώς και οι προφητείες πάντα σκοπόν είχαν να εμπνεύσουν στον άνθρωπο την μετάνοια και όχι να ικανοποιήσουν την απορία του για το τι θα γίνει στο μέλλον. Και πολλές προφητείες που κυκλοφορούν σήμερα, όπως είπα προηγουμένως, σίγουρα οι πιο πολλές είναι νόθες, γιατί οι Άγιοι Πατέρες όταν προεφήτευαν και είχαν πνεύμα προφητείας και χάρισμα προφητείας, δεν προφήτευαν γιατί ήθελαν να παριστάνουν τους προφήτες και τα μέντιουμ, αλλά γιατί με αυτόν τον τρόπο βοηθούσαν τους ανθρώπους να επιστρέψουν στον Θεό. Και το ζητούμενο δεν είναι η γνώση του μέλλοντος, αλλά η επίγνωση του Θεού. Γι' αυτό δεν ήταν τρομοκράτες οι Άγιοι, ούτε ήθελαν να τρομοκρατούν τον κόσμο και ούτε ήθελαν ο κόσμος να επιστρέψει στον Θεό μέσα από τον φόβο, αλλά να αγαπήσει τον Θεό ως Πατέρα του, όπως είναι το πνεύμα του Ευαγγελίου και όλων των Αγίων Πατέρων. Γι' αυτό το φαινόμενο αυτών των ημερών μας σίγουρα δεν είναι υγιές και δεν είναι ωραίο, αλλά και εμείς πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, ώστε να ζούμε την πραγματικότητα της Εκκλησίας ως γεγονότος της αγάπης του Θεού. Και εάν εμείς έχουμε οφθαλμούς καθαρούς, τότε όλοι γύρω μας θα είναι καθαροί. Οι μόνοι ακάθαρτοι θα είμαστε εμείς και κανένας άλλος. Ναι. Τι είναι υπομονή? Ναι. Τι είναι υπομονή? Η υπομονή είναι αυτή που κάνετε και με ακούτε τόση ώρα. Αυτή είναι η υπομονή. Το να κάθεστε και να μην φεύγετε. Αυτό είναι υπομονή. Υπομονή τι είναι? Η λέξη βέβαια σημαίνει αυτό που είπαμε προηγουμένως στην ομιλία, ότι να μένουμε κάτω από τα δεδομένα που έχουμε, αλλά η υπομονή είναι γέννημα πίστης. Πιστεύω στον Θεό και επικαλούμε την ευλογία και την χάρη του Θεού και μένω εκεί που είμαι, αγωνιζόμενος τον καλόν αγώνα. Και επικαλούμε τον Θεό και όταν ο Θεός έρθει, τότε όλα αλλάζουν και όλα μεταβάλλονται. Αυτό είναι η υπομονή. Γέννημα της πίστεως. Και η ανυπομονησία είναι γέννημα της απιστίας. Τελειώσαμε. Να ακούσουμε και μια ερώτηση από εδώ. Θα σας καλωσορίσω
από πότε καθιερώθηκε να κάνουμε οι χριστιανοί το σημείο του Σταυρού? Πολύ ωραία ερώτηση και ίσως παραπέμπει και σε κάποιες άλλες τοποθετήσεις ανθρώπων οι οποίοι θέλουν να αμφισβητούν την προσκύνηση του Τιμίου Σταυρού και των Αγίων Εικόνων κτλ. Από πότε τιμούμε τον Σταυρό? Από τότε που ο Χριστός σταυρώθηκε πάνω στο Σταυρό και αγίασε το ξύλο του Σταυρού και έγινε σύμβολο του Χριστού και σημείο του Χριστού. Ο Απόστολος Παύλος λέγει «Μη γένετο καυχάστε ημίν το Σταυρό του Χριστού». Να μην καυχηθώ σε τίποτε άλλο, λέγει, παρά μόνο στο Σταυρό του Χριστού. Και μιλάει συνεχώς για το Σταυρό του Κυρίου. Και προτυπώσεις του Τιμίου Σταυρού έχουμε γεμάτες στην Παλαιά Διαθήκη. Και η Καινή Διαθήκη είναι γεμάτη από αναφορά στο Σταυρό του Κυρίου και στον εσταυρωμένο Χριστό. Ιστορικά το σημείο του Σταυρού το έχουμε από το 175 περίπου στις κατακόμβες της Ρώμης, όπου εκεί ήθελαν να γελιοποιήσουν τους χριστιανούς και έκαναν ένα ηρωνικό σκίτσο με έναν εσταυρωμένο. Και μετά πλέον έχουμε αναφορές από τον 2ο αιώνα ότι οι χριστιανοί με διάφορους τρόπους χρησιμοποιούσαν τον τύπο του Τιμίου Σταυρού στη ζωή τους καθημερινά. Αλλά όταν το χρησιμοποιούμε τον Τίμιο Σταυρό και επικαλούμεθα τον εσταυρωμένο Χριστό, νομίζω είναι η καλύτερη απόδειξη από αυτό που ζούμε όλοι μας. Έχει πιο μεγάλο πράγμα να μπορείς να κάνεις το Σταυρό σου? Τι ευλογία είναι αυτό και τι πηγή δυνάμεως είναι αυτή? Γι' αυτό νικούμε τους φόβους, τις ανασφάλειες, τις μοναξιές μας, τα προβλήματά μας με το Σταυρό του Κυρίου. Είναι ένα δώρο ο Σταυρός του Χριστού στον κόσμο για να σωθεί ο κόσμος από τα ποικίλα βάσανα και τις ποικίλες περιστάσεις που βιώνει καθημερινά. Γι' αυτό και η Εκκλησία, βλέπετε, όλα τα σφραγίζει με τον Τίμιο Σταυρό. Όλα. Και αυτό είναι και όλα ευλογημένα. Νομίζω να βάλουμε μια ανωτερία στη σημερινή βραδιά. Αύριο έχουμε την αρχιερατική σας. Ναι. Να είναι το τελευταίο. Ναι, πείτε μας. Δύο διαφορετικής φύσεως ερωτήματα. Το ένα είναι πώς η Εκκλησία θα μπορούσε να γίνει πόλος έλξης των νέων χωρίς όμως να έχει κάποια έκπτωση από τη διδασκαλία της. Και το δεύτερο θα είναι στις περιπτώσεις όπου η Εκκλησία εμφανίζεται ως ένας χώρος εξουσίας με όλα τα προβλήματα που τυχόν που έχουν οι χώροι εξουσίας, πώς θα μπορούσε να αντιμετωπίσει ενδεχομένως με μια αυτοκριτική ή κάποιο άλλο τρόπο τα προβλήματα διαφθοράς ή άλλα φαινόμενα όπου παρατηρούμε σε αντίστοιχους κοσμικούς χώρους. Να πω το πρώτο και το δεύτερο μου το ξαναλέτε γιατί δεν το θυμάμαι. Φτάσαμε και σε ηλικία που δεν μπορούμε να τα θυμόμαστε όλα, έτσι. Λοιπόν, το πρώτο. Η Εκκλησία, νομίζω, πρέπει να κάνει, και βέβαια ποιος είμαι εγώ που λέω ότι πρέπει να κάνει, ενώ εμείς οι άνθρωποι της Εκκλησίας, αυτό που έκαναν οι Άγιοι Απόστολοι. Τι έκαναν οι Άγιοι Απόστολοι για να ελκύσουν τον κόσμο στην Εκκλησία? Προσκαρτερούσαν στην προσευχή και στον Λόγο του Θεού. Δηλαδή, μην νομίζετε ότι
τα πολλά πράγματα, τα εξωτερικά, θα έχουν και μεγάλα αποτελέσματα. Εκείνο που μας λείπει είναι η παρουσία Αγίων. Ένας γέρο Παΐσιος που τέλειωσε το δημοτικό, σήμερα κρατά την οικουμένη όλοι και μιλούμε όλοι για αυτόν. Ένας γέροντας Πορφύριος, το ίδιο. Λοιπόν, πρέπει να μάθουμε εμείς ότι το έργο μας είναι να προσκαρτερούμε στην προσευχή, στην Θεία Λειτουργία και στην διακονία του Λόγου του Θεού. Λειτουργούντες και προσευχόμενοι μπορούμε να εκφράζουμε τον Λόγο του Θεού εν παντή τόπο και εν παντή καιρό. Και οι άνθρωποι έχουν αισθητήρια να καταλαβαίνουν και να διαισθάνονται την αλήθεια από το φως. «Πας όν εκ της αληθείας, ακούει μου της φωνής», λέει ο Κύριος. Αυτοί οι οποίοι έχουν καθαρή ψυχή και ζώσαν ψυχή θα αναγνωρίσουν τη φωνή του Χριστού, θα αναγνωρίσουν τη φωνή της Εκκλησίας. Αυτό που μας λείπει είναι η προσευχή και η διακονία του Λόγου του Θεού εις τους αδελφούς μας. Θέλουμε περισσότερη εργασία σε αυτό εμείς οι διάκονοι της Εκκλησίας. Τώρα το άλλο το κατάλαβα καλά, πώς μπορεί η Εκκλησία να αποφύγει την ανθρώπινη φθορά, τα σκάνδαλα και τα φαινόμενα εξουσίας. Τα φαινόμενα εξουσίας. Δηλαδή, τι φαινόμενα εξουσίας, δεν μπορώ να καταλάβω. Μπορείτε να μου το εξηγήσετε λίγο ένα παράδειγμα. Φυσικά. Λοιπόν, πολλές φορές βλέπουμε στην Εκκλησία ότι υπάρχει κατάχρηση εξουσίας. Δηλαδή. Πολλές φορές ότι κάποιοι κληρικοί προσπαθούν να δημιουργήσουν τους πιστούς τύπους της συνειδήσεως, γιατί κατά αυτόν τον τρόπο τους κουμαντάρουν. Γιατί κατά αυτόν τον τρόπο μπορούν να μαζεύουν χρήματα. Αυτό είναι ένα πρώτο παράδειγμα. Άλλο παράδειγμα βλέπουμε, δεν είναι πλάον, αυτό είναι ένα φαινόμενο όλων των εκκλησιών. Είναι όπως οι περιφέρειες της άλλης εκκλησίας. Ότι οι αρχιεπίσκοποι έχουν τις δικές τους τις και κάνουν μια άλλη ζωή που αυτή που αισθάνονται μέσα στον κόσμο. Όλα αυτά όμως είναι κατά πρότυπα για όλους εμάς. Ναι. Και ένας κληρικός, όταν είναι κληρικός, δεν αναλαμβάνει και ένα καλό πρότυπο για τον υπόλοιπο κόσμο, υποθέτω. Λοιπόν, πώς μπορούμε να αντιδράσουμε εμείς και τι κάνει η Εκκλησία, ούτως ώστε τέτοια σκάνδαλα όχι να καλυφθούν, αλλά να μην υπάρχουν. Μάλιστα. Κοίταξε, το να μην υπάρχουν, κανείς δεν μπορεί να μας το εγγυηθεί, διότι και ο Χριστός που είχε μόνο 12 Αποστόλους, ο ένας έγινε προδότης και ο Μέγας Απόστολος Πέτρος τον αρνήθηκε, για να μας δείξει την ανθρώπινη πλευρά και να μας δείξει ότι η τελειότητα είναι στον ουρανό και όχι στη γη. Και ακόμα ότι το ζητούμενο στην Εκκλησία δεν είναι η αγιότητα του ιερέα ή του επισκόπου ή το οποιοδήποτε, αλλά το ζητούμενο είναι εμείς να ενωθούμε ο καθένας με τον Χριστό. Σε τι μπορεί να ανακόψει το δρόμο μου ένα λάθος ενός ιερέως, αν εγώ θέλω να αγωνιστώ και να ενωθώ με τον Θεό. Βέβαια, οφείλουν όλοι μας οι κληρικοί να είμαστε όπως ο Θεός θέλει. Αλλά αυτό δεν αφορά μόνο εμάς, αφορά τον κάθε ένα που έχει σχέση με τον Θεό. Εάν κάνουμε λάθη, και όποιος κάνει λάθη, και όποιος καταχράται είτε την πνευματική εξουσία, είτε την κοσμική εξουσία, είτε κατεξουσιάζει τον αδελφόν του, αυτό σίγουρα παραβαίνει το Ευαγγέλιο και ο Θεός θα τον κρίνει. Και ο Θεός δεν θα τον αφήσει να βασανίζει τα τέκνα της Εκκλησίας. Ο Χριστός μας είπε ότι όποιος θέλει να είναι πρώτος, να είναι πάντων έσχατος και πάντων διάκονος. Όποιος βγαίνει από την λόγο του Χριστού είναι παραβάτης και πάσα παράβασης και παρακοή λαμβάνει ένδικο μισθαποδοσία. Ο άνθρωπος που παραβαίνει τον Λόγο του Θεού δεν έχει μέρος στη Βασιλεία του Θεού. Όποιος κι αν είναι, είτε ιερέας είναι, είτε πατριάρχης είναι, είτε απλός λαϊκός είναι, ό,τι κι αν είναι. Γι' αυτό εμείς εκείνο που πρέπει να έχουμε κατά νου είναι εμείς τι κάνουμε στη σχέση μας με τον Χριστό. Και το τι κάνει ο άλλος είναι δικό του θέμα. Και αν ακόμα δούμε τον ιερέα μας
κάπου ως άνθρωπος να σκοντάφτει, με αγάπη πολύ, να προσευχηθούμε και να τον βοηθήσουμε. Να μην το σπρώξουμε να πάει από εκεί και κάτω. Γιατί δυστυχώς καμιά φορά θέλουν από εμάς οι άνθρωποι να είμαστε άγγελοι. Εγώ σας ομολογώ δεν είμαι άγγελος. Και αν νομίσετε ότι είμαι άγγελος, δεν είμαι, φαντάζομαι να έχετε δει χοντρόν άγγελο. Έτσι. Άρα δεν είμαι. Είμαι άνθρωπος. Μπορεί κάποιος να πει 1000 πράγματα. Εντάξει, άνθρωπος είμαι. Θα μου πεις, γιατί είσαι κληρικός. Θα σου απαντήσω και εγώ το ανθρώπινο. Γιατί δεν έγινες και εσύ κληρικός, που είσαι καλός και είσαι άγγελος και με άφησες εμένα και έγινα. Αφού δεν γίνει κανένας άλλος, έγινα εγώ. Ευχαριστώ πολύ, αλλά έτσι δεν το εννοούσα, γιατί αυτή είναι η στάση που έχω εγώ απέναντι στο κληρικό που βλέπω ότι κάτι άλλο που ο άνθρωπος είναι άγγελος, δεν είναι, όπως σωστά το είπατε. Το έθεσα όμως αυτό το ερώτημα ειδικά σε εσάς, γιατί είστε στην Μητροπολίτη. Εσύ έχετε εξουσία πάνω στους υπόλοιπους παπάδες. Έχεις οικογένεια? Όχι. Δεν έχεις οικογένεια. Ένας πατέρας έχει εξουσία στα παιδιά του ή είναι πατέρας? Ένας επίσκοπος είναι πατέρας. Δεν είναι εξουσιαστής. Δεν είναι διοικητής. Και τα ιερείς είναι τα πιο κοντινά του παιδιά. Δηλαδή με συμβουλές. Με συμβουλές και με αγάπη, και από αγάπη μπορεί να το δίνει κιόλας. Από αγάπη όμως. Σαν πατέρας. Όχι σαν χωροφύλακας. Νομίζω να μην σας κουράζω άλλο. Δεν μας κουράζετε.